Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Μυρίων, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που κάποιοι μου στείλατε μήνυμα και κάποιοι το γράψατε στα σχόλια, κάποιοι μου στείλατε και προσωπικό. Είχα κάνει ένα βίντεο για σας που βλέπετε το 11-11. Τώρα λοιπόν πάμε να κάνουμε και για άλλες τρεις ακολουθίες αριθμών, το 22-22, 33-33 και 44-44. Για εσάς λοιπόν που βλέπετε τον αριθμό συχνά 22-22, είναι αυτή εδώ η κάρτα. Για σας λοιπόν αυτή η κάρτα δείχνει ότι έχετε πολύ δυναμικό χαρακτήρα και δυναμική σκέψη. Σε εσάς λοιπόν θα δώσει δύο συμβουλές, δύο δρόμους. Ο ένας δρόμος θα έχει να κάνει να γίνετε ακόμα δυνατότεροι και να βελτιώσετε και την ενέργειά σας, και ο άλλος δρόμος είναι για εσάς που από χαμηλά, να το πω έτσι, μάλλον για εσάς που είστε δυνατοί αλλά δεν έχετε πετύχει πολλά στη ζωή σας, είναι σαν να σας λέει αυτός ο αριθμός ότι δες αυτό το δρόμο, κάνε αυτές τις συμβουλές και θα αρχίσεις να ανεβαίνεις. Πάμε λοιπόν για εδώ και μετά θα μιλήσουμε και για το πώς να γίνετε ακόμα δυνατότεροι. Πάμε για εσάς που θέλετε να ανεβάσετε, να το πω έτσι, την ενέργειά σας και από τα χαμηλά να αρχίσετε να πηγαίνετε στα ψηλά. Το ένα πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να αρχίζετε και να μιλάτε με καλά λόγια για οτιδήποτε γίνεται γύρω σας. Δηλαδή, αν ας πούμε θα προσέξεις εσύ φίλε μου που είσαι σε αυτό το δρόμο, ότι σε φίλους σου ή γνωστούς ή οτιδήποτε λες αρνητικά πράγματα για τη δουλειά σου, αρνητικά πράγματα για το σπίτι σου, έκανε αυτό, όλο αυτό γυρνάει και σου λέει ότι σε κρατάει αδύναμο και δεν μπορείς να προχωρήσεις. Το επόμενο είναι ότι περίπου πρέπει να ψάξεις και να βρεις μέσα σου τρία πράγματα που σε πληγώνουν πάρα πολύ. Αυτά τα τρία πράγματα που σε πληγώνουν, τώρα μπορεί να είναι οικονομικά, αισθηματικά, ξέρω κι εγώ, οικογενειακά, οτιδήποτε, εσύ ξέρεις. Από αυτά λοιπόν θα πρέπει να τα συγχωρήσεις. Τι εννοώ? Να συγχωρήσεις τον εαυτό σου που του φέρθηκες συναισθηματικά έτσι, με λίγα λόγια. Όταν σκεφτόσουν αρνητικά, έκανες κακό στον εαυτό σου. Ζήτα ένα συγγνώμη λοιπόν από τον εαυτό σου. Και δώρο, αφού κάνεις αυτές τις συμβουλές που σου είπε, όχι απλά θα αρχίζεις να ανεβαίνεις, αλλά όλα τα ενεργειακά, όλα θα έρθουν κάτω πάνω. Δηλαδή, εκεί που είχες αρνητικές εισρωές, στεναχώριες, οτιδήποτε, όλα αυτά θα πάνε κάτω και πάνω θα έρθουν η χαρά, η ευτυχία, η ευδαιμονία, όλα αυτά. Πάμε λοιπόν σε σένα για το 22-22 που είσαι δυνατός και εσύ μεν, αλλά πώς να γίνεις ακόμα δυνατότερος. Φίλε μου και φίλοι μου, μπορείς να κάνεις και τα δύο, να ξέρεις. Το ένα πράγμα είναι να σταματήσεις, μπράβο, πολλές φορές παίρνεις αποφάσεις εσύ με δύο τρόπους. Ή όταν είσαι στεναχωρημένος, ή όταν είσαι στρεσαρισμένος, ή ακόμα και όταν είσαι πολύ χαρούμενος. Πρέπει να το σταματήσεις αυτό. Θα πρέπει από εδώ και πέρα οποιαδήποτε απόφαση και αν είναι, αισθηματική, οικονομική, επαγγελματική, όλες οι αποφάσεις σου, όταν θα παίρνεις αυτή την απόφαση θα πρέπει να είσαι ήρεμος. Αυτό κράτα. Και δώρο, όχι δώρο, και αφού τα κάνεις αυτά, το δώρο που κερδίζεις επιτέλους είναι οποιασδήποτε μορφές, αρνητική ενέργεια ή διαξυφισμοί, αρνητικές καταστάσεις, οτιδήποτε,
όλα αυτά θα αρχίζουν να απομακρύνονται από την 6η μέρα, αφού ξεκινήσεις να κάνεις τις συγκεκριμένες συμβουλές. Λοιπόν, για σένα φίλα μου που έβλεπες το 22-22 συχνά, αυτό είναι οι συμβουλές που σου δίνει η Ταρό για το τι να κάνεις. Πάμε λοιπόν αγαπημένοι μου φίλοι και φίλε, που βλέπει συχνά το 33-33. Πάμε να δούμε ποιο είναι το φίλο σου και γιατί θα σου μιλήσει. Ωραία. Σε σένα λοιπόν αγαπητέ μου φίλε που βλέπεις το 33-33, το σύμπαν λοιπόν γυρνάει και σου λέει ότι κάτι πρέπει να κάνεις για να ξεκολλήσεις από αυτήν την κατάσταση. Τώρα, την κατάσταση την ξέρεις εσύ. Δεν χρειάζεται να την πω εγώ. Για να ξεκολλήσεις λοιπόν από αυτή την κατάσταση η οποία σε στεναχωρεί, το ένα είναι να αρχίζεις να δίνεις, πώς να το πω, να αρχίζεις να δίνεις θετική ενέργεια, να το πω έτσι απλά, όχι μόνο σε σένα, να αρχίζεις να μαζεύεις ενέργεια. Δηλαδή, αν είναι οικονομικό το θέμα, άρχιζε να βάζεις 1 ευρώ στην άκρη κάθε μέρα ή 5 ευρώ. Αυτό, αν είναι, αν δίνεις συμβουλές ή για παράδειγμα συμβουλεύεις πολύ κόσμο κτλ, κράτα και λίγη ενέργεια για σένα, μην τα δίνεις όλα. Η πρώτη συμβουλή είναι αυτή. Αφού το κάνεις αυτό φίλε μου, τότε θα μπορείς όχι μόνο να δίνεις ευκαιρίες, αλλά να σου έρχονται ευκαιρίες, να σου έρχονται θετικά μηνύματα, να ανοίγει ο δρόμος σου, να γνωρίσεις κόσμο, πράγματα που θέλεις πραγματικά εσύ με το 33-33. Και μην ξεχνάς, το 33-33 συνήθως είναι μήνυμα από ψηλά, από το αγγελικό τάγμα. Και το βασικότερο, ότι πράγματα που σου κάνανε καλό και σε κάνανε και αισθανόσουν πολύ ευτυχισμένος, τα έχεις κόψει. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι διασκέδαση, μπορεί να είναι σινεμά, οτιδήποτε. Έχετε και σου λέει ξαναξεκίνα τα λίγο. Η άλλη συμβουλή είναι να νιώσεις πολύ καλά για ότι είσαι δυνατός, να αποκτήσεις αυτοπεποίθηση. Είσαι πολύ πιο δυνατός ή δυνατή από ό,τι νομίζεις. Αφού το κάνεις αυτό, θα πρέπει να αρχίζεις και να το δείχνεις, να περπατάς με αυτή την ενέργεια. Το ότι είσαι, πώς να σου το πω, μην καμπουριάζεις, να το πω έτσι, να έχεις ψηλά το στήθος. Και αυτό που θα γίνει είναι, από μια μεγάλη φυλακή που βρίσκεται το μυαλό σου, επιτέλους θα βγει. Αυτή η φυλακή, ένα παράδειγμα να σου φέρω, μπορεί να είναι, πω τι θα πούν οι άλλοι για μένα. Θα βγεις από αυτή τη φυλακή. Και το δώρο που θα πάρεις, φίλε μου, εσύ με το 33-33, εάν τα κάνεις όλα αυτά, είναι ότι επιτέλους, εδώ σου δείχνει και τι είχες κόψει, είναι η χαρά, το γλέντι. Όλο αυτό θα προσθεθεί και θα αυξάνεται. Αυτό λοιπόν ήτανε, φίλε μου, για σένα που βλέπεις συχνά και το 33-33. Και πάμε για τέλος σε σένα φίλε μου και φίλοι μου που βλέπεις το 44-44. Να δούμε τι συμβουλή έχει η Ταρό για σένα που βλέπεις το 44-44. Εσύ λοιπόν είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να φύγει από κάπου. Ή θέλει να φύγει από τη σχέση του, ή θέλει να φύγει από το χώρο του, ή θέλει να φύγει από μια πολύ αρνητική κατάσταση. Και μπορεί να θέλει να πάρει κι άλλους μαζί του. Θυμήσου το αυτό.
Για σένα λοιπόν που θέλεις να φύγεις από αυτή την αρνητική κατάσταση, το πρώτο πράγμα που έρχεται και σου συμβουλεύει Ταρό, πάρε γνώση. Πάρε γνώση για αυτό το θέμα. Δεν έχεις ολοκληρωμένη γνώση και λόγω έλλειψης γνώσης βλέπεις άλλα πράγματα. Είναι να σου φέρω ένα παράδειγμα, αν εγώ σου κλείσω τα φώτα νύχτα σε ένα δωμάτιο θα αρχίσεις να φοβάσαι γιατί δεν έχεις γνώση στο τι γίνεται γύρω σου. Αν όμως με κλειστά τα φώτα σου βάλω αυτά τα ειδικά γυαλιά που βλέπεις στο σκοτάδι, δεν θα φοβάσαι ή θα αγχώνεσαι τόσο, γιατί θα πάρεις τη γνώση. Εδώ λοιπόν στο θέμα στο οποίο από την κατάσταση που θέλεις να φύγεις θα πρέπει να το κοιτάξεις ή θα πρέπει να περιμένεις άλλο λίγο καιρό για να εισπράξεις γνώση. Αφού λοιπόν εισπράξεις γνώση, τότε θα καταλάβεις πού βρίσκεται το πρόβλημα και εκεί θα σου δοθεί η ευκαιρία, μπράβο, ή να το φτιάξεις ή να φύγεις. Είναι τόσο απλό. Πάμε λοιπόν για σένα φίλε μου στο δεύτερο δρόμο, τον οποίο μπορείς να κάνεις και τα δύο. Εδώ λοιπόν είναι λόγω αυτής της αρνητικής κατάστασης, εδώ γυρνάει και λέει ότι πληγώνεσαι και εσύ, πληγώνονται και άλλοι. Μπορεί να είναι φίλοι σου, να είναι οι κολλητοί σου, να είναι οτιδήποτε. Στεναχωριούνται και άλλοι μαζί σου. Για να το φτιάξεις λοιπόν αυτό, θα πρέπει να μην παίρνεις στα σοβαρά όλα αυτά τα ζητήματα που σε απασχολούν και που θέλεις να φύγεις. Δώσε μία περίοδο λίγων ημερών, μην το ξαναναπαίξεις στο μυαλό σου, μην το σκεφτείς σοβαρά και αυτό που θα γίνει είναι επιτέλους θα αρχίσεις να βλέπεις φως στο τούνελ, να το πω έτσι. Δηλαδή θα αρχίσεις να βλέπεις, πώς να το πω, θα αρχίσεις να το δουλεύεις και να το φτιάχνεις σιγά σιγά. Ναι μεν θα σε ζορίσει στην αρχή, αλλά στο τέλος θα έχεις καλά αποτελέσματα. Για σένα φίλε μου που βλέπεις συχνά και το 44-44, εάν κάνεις τις συμβουλές που σου είπε, πράγματα τα οποία σε ακολουθούσαν από το παρελθόν και σου τραβούσαν όλη την αρνητική ενέργεια, πέφτουνε κάτω, κόβονται οι μάντες τους, να το πω έτσι, και σταματάνε πια να σου ρουφάνε, να σε στεναχωρούνε, να σου ρουφάνε τη θετική ενέργεια. Εσύ αγαπητέ μου φίλε με το 44-44 έχεις και κοντά σου τα ενεργειακά vampire που λέω, τα οποία μπορεί να είναι ακόμα και ένας γείτονας, θυμήσου. Θα κοπεί. Γιατί το συμβούλεψε η Ταρό και το μήνυμα είναι πάντα από ψηλά της συμβουλής. Είμαι ο Μυρίων, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μου για να βλέπεις πολύ γρήγορα τα βίντεο μου. Επίσης για εσένα που βλέπεις το 1111 θα βάλω link θα βάλω link και στην περιγραφή, το έχω κάνει σε προηγούμενο βίντεο. Ένα σχόλιο και ένα like βοηθάει πάρα πολύ. Αν έχεις κάποια απορία ή στείλε μου προσωπικό μήνυμα ή κάτω στα σχόλια και όσο πιο σύντομα μπορώ θα απαντήσω. Φιλιά πολλά, καλή συνέχεια και θα τα πούμε σύντομα.